τη Ρέντα και στην Άλισον Ρέντα από την Αγγλία, οι οποίοι πραγματικά είναι φίλοι και συνεργάτες εδώ και πολλά χρόνια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ευαγγελία Μορφογιάννη, η οποία μας βοήθησε σήμερα και με τα μοντέλα και με το να χρησιμοποιήσουμε, να πραγματοποιήσουμε αυτό το σεμινάριο. Από εκεί και πέρα, έχουμε τον Κέβιν Χαν, για τη mood σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά και για την Αγγλία. Επίσης, την Τζούλη Τούλης, η οποία είναι τεχνική χρώματος εδώ και αρκετά χρόνια και δούλεψε με κατεξιωμένες εταιρείες και φυσικά είναι στην ομάδα της mood τα τελευταία χρόνια. Αν θέλει τώρα μάλλον θα πω εγώ κάποια λόγια. Η Ευαγγελία ήταν από τους πρώτους οι οποίοι μιλάμε ψάξαν και μας βρήκανε, γιατί βγαίνοντας έξω στο Παρίσι, στο Fashion Showcase και στο Λονδίνο, το πρώτο πράγμα που συνάντησε ήταν η Mood, η οποία πραγματικά την ενθουσίασε. Οπότε έτσι μας έψαξε, μας βρήκε και γι' αυτό και συνεργαζόμαστε. Όπως και με εσάς όλους, νομίζω ότι περισσότεροι συνεργάζεστε με τη Mood. Καλή απόλαυση. Νομίζω ότι είναι ώρα να ξεκινήσουμε. Kevin, thank you. Good morning, everyone. Καλημέρα σε όλους. Before I introduce myself properly, I think it's only right that Evie should just introduce and say a little bit about herself, so you know who Evie is, and then myself and Julie will introduce ourselves. Okay, λέω Kevin ότι σας καλημερίζει όλους. Λέει πριν ξεκινήσει να πει κάποια πράγματα από που τι κάνουν stars, απίστευτο, σαν κλάσεις. Θέλει να σας πω εγώ κάποια λόγια. Εγώ είμαι η Επαγγελία Μορφογιάννη και εγώ είμαι συνάδελφός σας, είμαι ταπεινή. Έχω και άγχος και σας ευχαριστώ που θα έχετε κατανόηση, γιατί σήμερα θα κάνω και την μεταφράστρια, θα δώσω τον καλύτερό μου εαυτό. Έψαξα εγώ λοιπόν τη Mood, επειδή βγαίνω στο εξωτερικό, έχω μια καλλιτεχνική ομάδα όπου συμμετέχω, γιατί γεννήθηκα μεγάλωσα στο εξωτερικό, και αυτό είπα την καλομήρα πριν. Και μου μιλήσανε συνάδελφοι για τη Mood και είπαν από τη Σκωτία και μου είπαν Ευαγγελία είναι εξαιρετικά προϊόντα. Πάνω απ' όλα μου είπαν ότι είναι και οικονομικά και vegan, γιατί αυτό όλοι θέλουμε. Όλοι έχουμε κομμωτήρια, όλοι θέλουμε γιατί δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά, τα νίκια ψηλά, έχουμε προσωπικό, άλλοι δεν έχουν, αλλά θέλουμε κι εμείς κάποιο κέρδος και εξαιρετικά προϊόντα. Οπότε έψαξα να τους βρω. Και κάποια στιγμή είδα τον Αποστόλη σε ένα άλλο κομμωτήριο κάτω, εγώ άπλωνα τις πετσέτες και κρατούσα το χρωματολόγιο της μου και λέω εντάξει, το σύμπαν μίλησε, αυτό. Οπότε ελπίζω να περάσετε καλά και να νιώσετε άνετα, ό,τι θέλετε να ρωτήσετε. Alright, if I get Julie to introduce next. Hi everybody, Kalimera. So I'm obviously from the UK and been in education for 40 years. So my main part of education has always been colour. It's my baby. I love to teach colour. Worked for Weller for 30 years and also Davines for 8 years, crossing over in Italy. I joined, I'm quite a new girl really for Mood. I've been with the Mood now almost a year, so absolutely loving the range. And I'm here to help you to understand all the concepts of the colours and hopefully understand any questions you want to ask us on the colour range. So, good morning. Ωραία, η Τζούλη λέει ότι είναι 40 χρόνια στο χώρο της κομμωτικής, 30 χρόνια εργαζόταν για την Βέλα, αγαπάει πάρα πολύ το χρώμα, είναι το παιδί της. Τα 8 χρόνια, πολλά είπα, θυμάμαι, 8 χρόνια ήταν στην Davines, ήταν στην Ιταλία και έκανε όλες τις αλχημίες εκεί με τους τεχνικούς και είναι αρκετό φρέσκο μέλος της ομάδας της Mood και ήρθε σήμερα, 1 χρόνο είναι στη Mood και ήρθε σήμερα να μας εξηγήσει τα πάντα. Good morning, I'm Kevin. Hello Kevin. A little bit about myself. Είμαι ο Kevin, λίγα λόγια για τον εαυτό μου. I was born at an early age. Γεννήθηκε
μικρό παιδί. Grew up, went to school occasionally. Μεγάλωσε, πήγε στο σχολείο, τι άλλο να κάνω. I got into hairdressing purely by accident. Μπήκα εντελώς κατά λάθος στην κομμωτική. When I was at school, my philosophy was why learn when you can have a laugh. Η φιλοσοφία μου ήταν, λέει, ότι για ποιο λόγο, say it again, sorry, why? Like have a laugh, when you can mess about. Γιατί να μην μπορούμε να περνάμε τέλεια ζωή, γιατί να μην γελάμε και πρέπει να εργαζόμαστε, ήταν η φιλοσοφία του. And a friend of mine's father used to have 2 salons in London. Ένας μπαμπάς ενός φίλου του είχε 2 κομμωτήρια στο Λονδίνο. So when I was 14, I used to go and sweep up, shampoo, just to earn a little bit of money. Στα 14 μου πήγαινα στο κομμωτήριο, σκούπιζα και έκανα όλες τις άλλες δουλειές. In the UK, when you're about 15 at school, you can go out into industry and work in industry for a week. You do similar here? No. All right. Στην Αγγλία, όπως και στη Γερμανία είναι έτσι, στα 15 μπορείς να βγεις και να εργάζεσαι μία φορά την εβδομάδα σε κάποιο χώρο κομμωτήριο, σαν να κάνεις πρακτική και αναγνωρίζεται αυτό. So the school said, what did I want to do when I left school? And I didn't have a clue. No idea. Still hasn't. Τι θα κάνεις στη ζωή σου και λέει δεν είχα ιδέα, δεν είχα ιδέα. Τώρα έρχεται το καλό κομμάτι. So they said, have you done any jobs? And I say, yes, sometimes I work in a hairdressing salon. Έχεις εργαστεί, τον ρωτήσανε ποτέ κάπου και λέει ναι, σε κάποιο κομμωτήριο σκούπιζα. The school said, we can get you into a hairdressing salon for a week. Και το σχολείο του πρότεινε και λέει πάρα πολύ ωραία, εφόσον έχεις εμπειρία θα σου βρούμε κάποιο χώρο εργασίας για να πηγαίνεις μία φορά την εβδομάδα. So I'm 15 years old, I turn up at this salon and I'm greeted by 33 young girls. And that is why I got into hairdressing. Ωραία, είμαι 15 χρονών λοιπόν, πηγαίνω στο κομμωτήριο και με χαιρετάνε 33 όμορφες κοπέλες, οπότε είπα, wow, αυτό είναι, εδώ είναι η ζωή μου, θα γίνω κομμωτής. Αυτό. Purely by accident. Εντελώς κατά λάθος. Τα κορίτσια φταίγανε. I did 3 years training and then 2 years as a hairdresser. Έκανα 3 χρόνια την εξάσκησή μου στο κομμωτήριο και μετέπειτα εργάστηκα 2 χρόνια ως κομμωτής. And then I got involved with education. Και μετέπειτα έγινα εκπαιδευτής. I taught in the London Academy for 2.5 years. 2,5 χρόνια ήταν σε ακαδημία του Λονδίνου ως εκπαιδευτής. And then I was lucky enough to have one of the best hairdressing jobs in the world, and I just travelled both the UK and Europe doing shows and seminars. Και πόσο τυχερός είναι, γιατί ταξίδευε όλο την Ευρώπη και στον κόσμο και ναι, τύχη. I've also had 2 salons in the past, so I know what it's like to run a business. I've been there and I've done that. Είχε επίσης να προσθέσω 2 πολύ γνωστά κομμωτήρια με την πρώην σύζυγό του στο Λονδίνο και γνωρίζει τι τραβάμε όλοι, τα καλά και τα καλά. So that's us. Ναι. Now, today is your day. It's not our day. We get paid for being here. To be honest, we don't get paid much, but we get paid for being here. Ωραία, σήμερα είναι δική μας ημέρα. Βάζω και τον εαυτό μου μαζί σας, γιατί λέει πληρωνόμαστε, αλλά όχι πάρα πολλά. Ορίστε. Θέλω να του πεις ότι θέλω να μας εκπαιδεύσει πάρα πολύ καλά, γιατί η Ελλάδα είναι μια χώρα που έχει πολύ δύσκολα μαλλιά. Πολύ δύσκολη. Μαλλιά. Ναι. She said she needs the best training because in Greece we have very difficult hair and clients, I think. Right. Αλλά, ναι. Okay. Today. Σήμερα. I only really have 2 rules. Σήμερα έχει 2 ρόλους. 1. If you have a mobile phone, don't turn it off, but please put it on silent.
Αν έχετε κινητό, μην το κλείσετε, απλά χαμηλώστε το ή βάλτε το σε σίγαση. Because if it's a ringtone with music, I start dancing and it's very, very embarrassing. Ναι, λέει, γιατί διαφορετικά αν έχει ήχο μουσική θα ξεκινήσει να χορέψει και λέει θα γελάμε. Number 2, please, if you have a question, please ask it. Please don't sit there and think, I don't want to ask him this question because he'll think I'm stupid. Σας παρακαλάει πάρα πολύ, και αυτό είναι το ωραίο στο Kevin, που είναι και διαφορετικό και στη Julie, ότι σήμερα ήρθαμε εδώ πραγματικά να βγάλουμε σαν κρεμμυδάκι όλες τις ερωτήσεις, γιατί όλοι έχουμε μία ηλικία, είμαστε 25 όλες και όλοι, σωστά. Άρα έχουν περάσει χρόνια και ξεχνάμε πολλές φορές πράγματα. Και είναι ανθρώπινο, άνθρωποι είμαστε πάνω απ' όλα, έχουμε πολλά βάρη και θέλει σας παρακαλώ, και εγώ σας παρακαλώ, να τα πούμε όλα. Κάθε ερώτηση, καμία δεν είναι χαζή. Yeah. Never ever think like that. Because I think everybody is stupid anyway, so it makes no difference whatsoever. Τώρα αυτό είναι το αγγλικό χιούμορ, λέει, μην σκεφτείτε κάτι αρνητικό, ούτως ή άλλως σκέφτομαι ότι όλοι είμαστε χαζοί. Αυτό είναι το αγγλικό το χιούμορ, γι' αυτό κάντε ό,τι ερώτηση θέλετε. We will try and give you as much information as we can. Θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε, όχι θα προσπαθήσουμε, θα σας δώσουμε όλες τις γνώσεις που απαιτούνται, που θέλετε. But please, if we don't explain something right or you don't understand, please stop and we'll go through it. It's about having fun as well as learning. Ωραία, θα ξεκινήσω με το fun. Σήμερα θέλουμε να περάσουμε καλά, ρεπό έχουμε. Ωραία. Πάει αυτό. Και επίσης, ξεκίνησε να χορεύει. Εγώ έχω να την γιατί δεν είναι ηθοποιός. Και είπε επίσης, αν κάτι δεν εξηγήσουμε σωστά ή δεν καταλάβει κάποιος, ξαναρωτήστε. So, she's asking us now, why are you not an actor? Why am I not? An actor. An actor? Yes. Who not? Hollywood called me. They chuck him out. Exactly. They throw him out. Okay. What we're going to do this morning, we're going to take you through mood, we'll take you through the permanent colour, the demi-doubles, we'll take you through the paint colours, developers and bleaches. Ωραία, θα μας εξηγήσει σήμερα όλες τις σειρές χρωμάτων, οξυζενέ, δεκαπάς και ό,τι άλλο έχουμε. Okay. This afternoon, I'm going to be talking about the product side, shampoos, conditioners, styling products. Άρα το πρωί έχουμε το τεχνικό κομμάτι σήμερα και μετά το διάλειμμα θα πάμε στα σεμινάρια και styling και όλα τα υπόλοιπα. And if we have time, I'm going to show you, change the question, how does everyone do with retailing products? Ωραία, ρωτάει πώς πάτε με μεταπώληση, ναι, μεταπώληση. Are you all really good? Some are good, some are, same as UK, same as UK. Some are good, some are not so Όπως good. λέει και στην Αγγλία, στη Βρετανία. So, if we have a chance, I'll show you a technique, and I went through it with Evie yesterday, and she thought I should show it to you today. And I will show you how you can totally control a client. Μου έδειξε εμένα χθες κάτι και τον παρακάλεσα να το μοιραστεί μαζί σας, γιατί δεν κρατάμε μυστικά. Μου άρεσε πάρα πολύ γιατί πιστεύω θα είναι πολύ βοηθητικό η τεχνική που πώς μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα μια μεταπώληση. All of the presentation you're going to see, it is in English and most of it is also in Greek. If there is any little bits that might be wrong because I translated it using Google, I apologise. Good English speakers. I know, it's good. Άψογα αγγλικά, τέλεια. Οπότε αν δείτε στα ελληνικά τη μετάφραση λίγο λανθασμένη, φταίει το Google, δεν φταίει ο Kevin. Right. A question before we start.
Μια ερώτηση πριν ξεκινήσουμε. Hydrogen peroxide developer. Yes? What does it do? What's its job? Ποια είναι η δουλειά του οξυζενέ, ρωτάει. Alright. Does it? Put your hands up if you think it does this. Does it oxidize the colour pigment? Λέει να σηκώσετε το χέρι αν πιστεύετε ότι ανοίγει τη χρωστική, δηλαδή βοηθάει τη βαφή να λειτουργήσει στη χρωστική, If you think it does that, put your hand αν up. πιστεύετε αυτό, σηκώστε το χέρι. Κάνει έξυπνες ερωτήσεις. Την ανοίγει, ενεργοποιητή. Right. How many things it makes the hair lighter? Όσοι πιστεύετε ότι ξανοίγει το οξυζενέ. Τι νούμερο? Which very clever. Εσύ ρώτησες. If you think it does that, hand up. Ναι. Ξανοίγει, φυσικά. Right. How many think it opens the cuticle? Όσοι πιστεύετε ότι ανοίγει τα λέπια το οξυζενέ. Όλοι. I will tell you now, today is going to be a very interesting day. Σήμερα σας λέω ότι θα είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ημέρα. And I will explain a little bit later on. Και θα σας εξηγήσω μετέπειτα γιατί. So you answer the question later. Yes, I will. Θα απαντήσει μετά για τα λέπια. Okay? Right. Okay. Julie. I think he's already said what I'm going to say. So we're going to start with the portfolio of colour. If we think of our portfolio, we can actually say now that we've got something from temporary through to permanent. Say it again, sorry. We've got, no, the end, just the We've end. got something from temporary through to permanent. Okay, θα περάσω όλο το portfolio, θέλουμε στήριξη εδώ τώρα. Και θα σας εξηγήσω πώς λειτουργεί η κανονική βαφή και η χωρίς αμμονία. So we can actually look after every client that walks through the door from temporary to permanent to lightning system. Οπότε μπορούμε να γνωρίζουμε ακριβώς πώς θα δουλέψουμε με την πελάτησα ή τον πελάτη που θέλει τη μόνιμη βαφή. A little bit about Mood, so you know a little bit about the company. Mood is a family-run company. It was started by the grandfather, then it went to his son, and now it's gone to the granddaughter and the grandson. Ωραία, η Mood είναι μια οικογενειακή επιχείρηση From Italy. Είναι μια ιταλική οικογενειακή επιχείρηση και ξεκίνησε από τη γιαγιά παππού και το δώσανε τώρα στα εγγόνια τους. We do not have shareholders that we have to keep happy. Does that make sense? Shareholders? Μετοχές, δεν υπάρχουν μετοχές. Α, δεν υπάρχουν μετοχές. Ωραία, ευχαριστώ. Είναι οι ίδιοι ιδιοκτήτες. Which is one of the reasons we can keep the price as low as possible. Α, τώρα κατάλαβα. Γι' αυτό το λόγο είναι και τα προϊόντα σε οικονομικά. Για εμάς, γιατί δεν υπάρχουν Although the company has gone from nothing to being available in over 47 countries. Ωραία, μέσα σε 14 χρόνια έγινε η ανάπτυξη και τώρα υπάρχει σε 47 χώρες. And it's one of the world's fastest growing colour brands throughout the world. Και όλοι παίρνουμε φυσικά τη Mood. Τα πώληση και available για τους πελάτες, αλλά η Mood δεν το κάνει αυτό. Μας προστατεύει. And we don't believe that because we're hairdressers, they use us to build up a brand and then they give it to the mass market and we lose it. Ωραία, όλα τα προϊόντα είναι ανακυκλώσιμα, τα packaging όλα. All of the products, every single one of the products όλα είναι ανακυκλώσιμα. is vegan. Και όλα τα προϊόντα φυσικά είναι vegan, περιβάλλον, οπότε είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, με τον ήλιο κτλ. At the time it was done for environmental reasons, but because of what's happened in the world since, it was one of the smartest business that they ever did. Ήταν η πιο έξυπνη κίνηση που κάναμε η οικογενειακή επιχείρηση για να τα φέρουν όλα να είναι vegan. Because as other companies buy in their power and the price of power has gone up, it hasn't affected us
because we don't buy in power. So from an environmental point of view, fantastic. From a business point of view and keeping the price as low as possible, fantastic. Στην ουσία μας εξηγεί αυτό που είχαμε πει και προηγουμένως, ότι επειδή δεν υπάρχουν εσωτερικότητες και τα λοιπά και τα κρατάμε όλα χαμηλά, ούτως ώστε να μπορούμε να ψωνίσουμε. Anybody working with the mood paint mask? Αν έχει δουλέψει κανείς από εσάς με τα mood mask, χρωμομάσκες, ναι, αυτές. Not this one, no. Yes. Okay. So this range is brand new, literally. It just makes the portfolio full now because it's temporary, semi-permanent. Γεμίζει την γάμα. 1 month ago and it's just gone. Ωραία. Θα δοκίμασε. Just a bit. Θα δοκίμασε. Δούλεψε στο ίδιο της το μαλλί με το pink και πρόσφατα έφυγε το χρώμα, δηλαδή σε κάποια σημεία. But I actually like the way it's faded away, and I've been on holiday as well, so first time application I'll explain for you. But if it's on pre-lightened hair or porous hair, it will actually get quite into the hair, so it will be more like getting into the cortex. Ωραία. 3 έως 15 λεπτά φυσικά παίζει πάρα πολύ ρόλο αν έχουμε για παράδειγμα το pink και έχουμε με δεκαπανισμένο μαλλί, εκεί θέλει λίγο προσοχή γιατί αρπάζει εύκολα. Κρούσουμε τα μαλλιά και τα πολλά, χρησιμοποιούμε την conditioner, έτσι δεν χρειάζεται. Συγγνώμη λίγο δυνατά να σας σχολιάζω. Όταν κρούσουμε τα μαλλιά που είπατε και μετά τα ταμπονάζουμε και μετά χρησιμοποιούμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε conditioner στα μαλλιά. Έτσι δεν επηρεάζει κάπου. She's asking, when you finish applying the technique, can we use a conditioner on the hair? You don't need to, I'll explain that. Δεν χρειάζεται, a μπορείτε, conditioner. αλλά δεν χρειάζεται. Δηλαδή, εάν τοποθετήσουμε τεχνικά τώρα και σε κάποιο σημείο και έχουμε μακρύ μαλλί και θέλουμε να βάλουμε conditioner, φυσικά μπορούμε. Να αλλάξει την απόφαση. Ακριβώς. Ακριβώς. Can I just first of all answer the question about the conditioner? If you have a client who's got very dry, porous hair, if you use a conditioner first, it will tend to fill out and lay on top of the cuticle. So yes, you can do it that way, and your colour mask will work, but it won't stay in as long. So on someone with very dry hair, I would do the colour mask first, and then do the conditioner after. Πάρα πολύ ωραία αυτό που είπε και αυτό είναι κάτι που ακριβώς ξεχνάμε οι περισσότεροι. Όλοι έχουν δύσκολα μαλλιά, αλλά εάν χρησιμοποιήσουμε το conditioner τι κάνει, κλείνει τα λέπια και εμείς θέλουμε να εφαρμόσουμε ένα χρώμα. Άρα θα περαστεί το χρώμα, αλλά η διάρκεια δεν θα είναι ή και το αποτέλεσμα δεν θα είναι τόσο επιθυμητό. Οπότε πολύ απαλά ταινίστε το. It should be a pale yellow, the inside of a banana. Η βασίλισσα λοιπόν του ξανοίγματος λέει όταν ξανοίγουμε και ξεκινάει το άνοιγμα και φτάνει στο ύψος του τόνου της μπανάνας, καταλάβατε το κίτρινο, τότε, ναι, το 10 τότε δεν είναι τόσο καλό, άρα θέλουμε να καθαρίσουμε περισσότερο τους τόνους. Because if it's the outside of a banana, it's very yellow, and you were going to use the blue. On the day, you have put... I'll explain all that. Θα τα πει όλα. You've got to get through that. So eager, so eager. I've got to. Good. So, you... Μπορούμε να αναμίξουμε χρώμα με χρώμα, δηλαδή να βάλουμε ένα κόκκινο και ένα κίτρινο για να γίνει πορτοκαλί, ας πούμε, να κάνουμε άλλα χρώματα. Okay, πολύ ωραία ερώτηση. Can we mix the colors? That's what I'm just going through now. Good question. So, we have 10 colours. They're all intermixable.
Έχουμε 10 χρώματα, όλα αναμειγνύονται μεταξύ τους. Τώρα αμέσως λίγο να ολοκληρώσω και κατευθείαν. Ευχαριστώ. So, if you wanted a pale pink, baby pink, Αν θέλετε ένα baby pink, ένα απαλό, and that is too bright, you can mix pink with neutral. The neutral will actually soften the colour. Και πριν θα ήθελα να δείτε λίγο σε ένα ξανθό μπαλάκι το πώς βγαίνει το και το κίτρινο, το πώς βγαίνουν τα σοκολατή, πώς βγαίνουν τα κόκκινα. Έχουμε 3 κεφαλάκια, επίσης έχουμε και ένα κεφάλι το οποίο είναι σε καστανό, σε ένα πεντάρι με εξάρι χρώμα. Το οποίο πάνω περάστηκε το σοκολατή και πίσω περάστηκε το κόκκινο. Πίσω περάστηκε το κόκκινο, η βάση ήταν πεντάρι με εξάρι περίπου. Το σοκολατή πάνω, το κόκκινο πίσω. Άρα και στα σκούρα τα χρώματα μπορούμε να κάνουμε κάποιες αποχρώσεις. Φυσικά για να φέρουν τα τόπια τα χρώματα δηλαδή ξαναρχίζουν μάτια. Μιλάμε για το 0-0, το neutral, το λευκό, τότε στην ουσία μπορούμε να απαλύνουμε όλες τις αποχρώσεις μας. Φυσικά, όπως θα το εξηγήσουμε και μετά πάλι, όπως είπε ο κ. Διαμαντόπουλος, να απαλύνουμε τα χρώματα, αλλά και να μειώσουμε το χρόνο. And the question was asked before, can you use this in your permanent colour? 10% yes. 10% of this you can add to your permanent colour, but there's a reason why. Η Άννα, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα χρώματα με την κανονική βαφή, είναι μέχρι 10%. Αλλά θα το δοκίμαζα πρώτα, πάντα. There is a reason though. Υπάρχει όμως ένας λόγος. Think about, this is a stain colour, so when it's added to permanent colour, it will fade away. Your permanent colour will be what colour you chose, but the paint mask will fade away over 4 to 5 shampoos. Ναι, γιατί στην ουσία όταν βάφουμε και έχουμε λίγη αμμονία, αλλά βάφουμε και εδώ έχουμε χρωμομάσκα, στην ουσία θα βάψουμε και θα φύγει πάρα πολύ γρήγορα το χρώμα. Δεν έχει δύο. Ναι. So, what is it made up of? When you open the tube and smell, it's made up of uplifted, when we think of complexes, it's all about fruit from Italy, as apple, grape, and the fragrance is really fresh, and the ingredients will help to give you smooth hair. Is that too much? No, επειδή εγώ το δοκίμασα χθες, πραγματικά η μυρωδιά μόλις το ανοίξετε θα θέλετε να το φάτε. Έχει όλα τα φυσικά συστατικά της Ιταλίας τα φρούτα. Όχι, δεν έβαλα από βίντεο. Σκέψου τώρα, και είναι πάρα πολύ απαλό επίσης. Έχει πάρα πολύ ευχάριστη μυρωδιά και πολύ εύκολο στο πέρασμα. Δεν θα δυσκολευτείτε καθόλου. Θα τα αγαπήσετε. So clients don't feel they're having colour put through, so it's a brilliant introduction to a client who's not had colour or somebody who just wants colour for the weekend. Είναι λοιπόν για εμάς να μας λύσει τα χέρια αν κάποια πελάτησα δεν έχει βαφτεί ποτέ, δεν θα έχει την αίσθηση ότι βάφτεται, γιατί πρώτον και από τις μυρωδιές που είναι εξαιρετικά απαλό. She would like to ask the sentence. Can you go back 2 slides? Δεν υπάρχει, δηλαδή θα καλύψει, αλλά είναι ανάλογα του φόντος ανοίγματος αυτό. Λειτουργεί παντού το ίδιο. When I applied mine to my pink, this hair here is me natural. Yeah? Ωραία. It only works. Χρώμα, εδώ. It only worked where the high lift blonde was. So where the white hair didn't colour.
και εξαρτάται και από την γνώσια. Ναι, αλλά εξαρτάται όταν έχουμε λευκά μαλλιά, έχει φύγει και η θεομελανίνη, οπότε δεν είναι λογικό ότι αν είναι πιο λεπτή η τρίχα θα πιάσει, αν δεν είναι πάλι ο κάθε άνθρωπος είναι μοναδικό. Οπότε πολύ ωραία ερώτηση, αλλά εκεί πρέπει να βάλουμε τη γνώση μετά. The brown, for an example, I've used the brown, white roots, brown hair, put it right through, just disguised the white roots. Πολύ ωραία. Οπότε σε ένα καφέ μαλλί που είχε how many girls? 100. She was 100. Ήταν 100% λευκά. Στην ουσία το καφέ λίγο ήταν σαν μια σκίαση αυτό. Soft, made it softer. Αν μου στείλετε πριν με sulfate free. Γενικότερα. Πολύ ωραία. Με sulfate free, η διάρκεια είναι μεγαλύτερη. Στη συγκεκριμένη σκη, she's asking if we use some paint mask or any paint conditioners, sulfate free and paraben free shampoos, will they last longer? Again, it's all down to porosity of the hair. That's mainly. The question is if the shampoo is sulfate free and we use removing things. Yes, it will go further. Φυσικά όλοι και οι περισσότεροι χρησιμοποιούμε πλέον, γι' αυτό είμαστε και εδώ, sulfate free και paraben free condition shampoo. Αν όμως κάτι έχει λιπαρότητα και χρησιμοποιεί ένα πιο δυνατό, εκεί φεύγει πιο εύκολα. Και μετά είναι και το κλείδωμα, τι κάνουμε μετά. Αυτό. I would try it on some swatches if they're unsure about it's a good way to do some swatches, to have a play with the product. Λέει να το δοκιμάσετε και στο κομμωτήριο αν θέλετε, αμέσως ευχαριστώ, σε κουφίτσες. Να δοκιμάσετε το χρώμα, εγώ προσωπικά το δοκίμασα πάνω σε χαρτί κουζίνας. Δηλαδή, λευκό καμβά είναι το καλύτερο. The more porous the hair is, remember to use less mask on the hair. Like if it's porous and it's long. Like so, long hair, when you apply the mask, less product because it will go into the hair and be a much more concentrated product. Αν κάτω οι άκρες είναι θυμωμένες, ωραία, επεξεργασμένες, χρησιμοποιήστε λιγότερο προϊόν εκεί γιατί θα αρπάξει, γιατί είναι και πιο αντικαταλέγχια. Και αν συμβεί, you please it. She desperately wants to ask something, please. Γυρίσουμε ένα χρόνο. Λοιπόν, Για να διατηρήσουμε. Πρέπει κάθε φορά που περνούσε να το σχολιούμε αυτό θέλω. Πολύ ωραία. Σε τι βάση να ρωτήσω λίγο, είναι εξαρτημένη. Κάνουμε επαφή και θέλει η άλλη να διατηρήσει το κόσμο. Ναι, απλά Κάνουμε κάθε φορά γιατί κάτι σου κάθε φορά. εγώ θα έλεγα Hair is highly bleached, then it will grab like it grabbed on mine, high white. χρησιμοποιήσετε το και κάθε φορά, θα είναι πολύ ευγνώμων ο κύριος Γεμανόπουλος. Είναι φανταστικό, μόλις το πάρετε θα θέλετε, ειδικά εσύ με το ξανθό, wow. Είναι wow. Είναι τέλειο. Ό,τι θέλετε από ερωτήσεις, όσες είστε μέσα στο group το professional της mood, τις οποίες θα σας κάνουμε μέλη, εκεί μπορείτε να κάνετε όποια ερώτηση θέλετε και αμέσως θα σας απαντάμε. Επίσης, εκεί να ξέρετε θα πήγε ένας βοηθός τεχνικής νοημοσύνης, ο οποίος μιλάμε μέχρι και μίξεις θα μπορέσετε. Αυτό όμως σιγά σιγά. Έτσι να ξέρετε. Μόνο για επαγγελματίες θα είναι αυτό, έτσι να ξέρετε. Στη μαξιλαροθήκη μένει. Does the stains on the... Great question. Yes! First night, put towel over your Το pillow. πρώτο βράδυ βάλτε μια πετσέτα στην πετσέτα. One wash, after one wash, it's fine. Just the first one. Το μοντέλο μου δεν άφησε τίποτα στην εξάρτητα μαξιλαροθήκη της. Οπότε έχει να κάνει και αν υδρώνουμε, αν είναι χειμώνας. Βάλτε όμως μια πετσέτα, αλλά όχι δεν θα φύγει. So to finish on the paint mask, Για να τελειώσουμε τα paint mask, the results you get are very shiny. The hair feels absolutely beautiful. θα ενθουσιαστείτε και εσείς και οι καλεσμένοι. Είναι ένα εξαιρετικό προϊόν που σκοβολάει, είναι απαλό,
Αρκεί να κάνουμε και τη σωστή διάγνωση. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Πάρα πολύ. Είναι για να παίξουμε. And that is colour paint mask. Και αυτό είναι το color paint mask. The main Yes. bit to go through with you. You need 3 things to make a permanent colour work. Χρειάζεστε 3 πράγματα, χρειαζόμαστε για να λειτουργήσει ένα μόνιμο χρώμα. What are they? And don't say a tint bolt, a brush and a client. Ποια είναι τα 3 πράγματα που χρειαζόμαστε για να κάνουμε μία βαφή? Μην μου πείτε ένα πινέλο και ένα μπολ. Τι χρειαζόμαστε? Ρωτάει. You need 3 things to make a permanent colour work. So she says oxidant cream. Developer. Ναι. Yes. What else? Color. The colour pigment. And a model, she says. And the model. I knew there'd be one that says model. The third one. And a good concentration. Right. You need 3 things to make a permanent colour work. Can we just click and again? You need 3 things. 1. Ammonia. Πρώτον, αμμονία χρειαζόμαστε. Δεύτερον, 2. The colour pigment. And 3. The developer. δεύτερον, τη χρωστική της βαφής και τρίτον, το οξυζενέρ. Now, I want to tell you about a myth that is out there with hydrogen peroxide developer. Θα μας πει ένα μύθος που κυκλοφορεί έξω για το οξυζενέρ. Most people think that hydrogen peroxide developer opens the cuticle. A lot of you put your hands up. Οι περισσότεροι προηγουμένως που σηκώσανε χέρι είναι ότι πιστεύουν ότι το οξυζενέρ ανοίγει τα λέπια. I used to think that it opened the cuticle. Νόμιζα και εγώ ότι ανοίγουν τα λέπια. Hydrogen peroxide does not open the cuticle. It is impossible for it to open the cuticle. Το οξυζενέρ δεν μπορεί να ανοίξει τα λέπια. 3,5. So actually, 3.5. no, 2.5, 2,5 και 3,2. Ευχαριστώ. So actually, it does the opposite. It squeezes the cuticle. Άρα κάνει το οξυζενέρ το αντίθετο. Να κλείνει τα λέπια. Now, a lot of people think hydrogen peroxide opens the cuticle. Άρα πολλοί άνθρωποι πιστεύουν κομμωτές ότι ανοίγει το οξυζενέρ τα λέπια. Because some of the companies out there say if the hair is resistant, you put neat peroxide on to pre-soften. Αυτό που μας είχαν μάθει στη σχολή, αν έχουμε δύσκολα μαλλιά, δεν μας λέγανε χρησιμοποίησε κανσάς 30% και είναι αντίθετος με αυτό. Δηλαδή είναι λάθος, And that is exactly what it does. It softens, it doesn't open. Μαλακώνει την τρίχα. Your colour that contains ammonia or ammonia substitute, because it's pliable, it can now open. Άρα αυτά είναι μαζί με ζευγαράκι. Το οξυζενέρ και η αμμονία. Αυτό και έρχεται και έτσι ξεκινάει διαδικασία. So it is ammonia that opens the cuticle. Hydrogen peroxide does 2 jobs. One, it removes natural, it makes the hair lighter. Now we have to start. Okay, the ammonia. Right, ammonia opens. Η αμμονία ανοίγει λοιπόν τα λέπια. Hydrogen peroxide does 2 jobs. Το οξυζενέρ κάνει 2 πράγματα. It lightens, it removes natural Σε ανοίγει to και make the hair lighter. το άνοιγμα. And 2, it oxidizes the colour Και pigment within διωγγώνει the hair. την τρίχα. Μπράβο. You all know this. You all know this. Good refresh, καλό φρεσκάρισμα. Julie, if you'd like to go. Right. Italy would love me to go through every single ingredient that goes into mood. Οι Ιταλοί θα χαιρόντουσαν πολύ αν εξηγήσουμε κάθε λεπτομέρεια τι περιέχει η βαφή. I don't care. Now, those of you who have been using Mood and come from another brand will have seen that Mood colours are shinier. Yeah? Όλοι που χρησιμοποιούμε τη Mood έχουμε παρατηρήσει ότι έχουμε περισσότερη λάμψη.
And that is quinoa. Και αυτό είναι το κοινόα. All right. She's posh. Κοινόα. Yeah. You pronounce it properly, I know. Yeah, What that does is it works on the outside of the hair. They're a depth of an 8. They're a depth of a 4. You train your eyes so everyone you look at, you think, they're a depth of this, they're a depth of that. All right? And then it will make it dead easy. No, just general. Λέει ότι γενικότερα εμείς οι κομμωτές κοιτάμε τα κεφάλια των άλλων και εκπαιδευόμαστε συνέχεια. Γιατί λέμε, εδώ τι βάθος έχει, τι νούμερο είναι, 4, 5, το βάθος. Ξέρεις ότι το 6 είναι το... And then you just work up. So you've got dark blonde, medium blonde, lightest blonde, platinum blonde, all the way up. So remember those. Number in front tells you how light or how dark. For yourself. My partner, she's Italian, and boy do I know her. Είναι πολύ τσάι, μαύρο τσάι, οπότε το θέλει να είναι στο νούμερο το 7. Άρα πρέπει να το βάλεις μία φορά μέσα. So if I take her a cup of tea and it's the depth of a 6, I've got to go and put some more milk in. She likes it the depth of a 7. If I take it a depth of an 8, I have to throw it and start again. Ναι, αυτό λέει, γιατί μόλις φτάσεις στο ύψος τόνου του 6, το τσαγάκι, το μαύρο, που είναι δύσκολο, πάει και βάζει γάλα. So number in front, how light, how dark. The number after the point tells you what has been added to it. Now, how I describe depth, okay? Are you ready for this? Πώς εξηγώ, λέει, το βάθος τώρα. Είστε έτοιμοι γι' αυτό? If you mix all your primary and secondary colours together, this goes back to art class at school. Τώρα μας πάει πίσω στο κύκλο των χρωμάτων, αν κάνουμε μίξη. Mix primary and secondary, what colour do you make? Τι χρώμα κάνουμε? Brown, alright? So, take a glass of water, alright? And take a tea bag. Πάρτε ένα ποτήρι νερό και πάρτε το Earl Grey. Okay, και σκεφτείτε ότι το τσαγάκι έχει όλα τα βασικά και τα δευτερεύοντα χρώματα του κύκλου του χρωμάτων. Okay. Dunk it once. Βάλτε το μέσα μία φορά. What colour is your water? Τι χρώμα είναι το... It's sort of dirty colour. You've just made the depth of a 10. I dunk it again, I've put more pigment into the same volume, it's a bit darker. I've just made a depth of a 9. Πόσο καιρό αφήνετε το ρεφλέ? How long do you leave it to? Πόση ώρα το αφήνετε? 15 λεπτά. 15 minutes. Good. 20 minutes. Alright. A lot of times hairdressers will put it on and watch it. Λέει, οι περισσότεροι κομμωτές εφαρμόζουμε το ρεφλέ και το παρατηρούμε. And after 5 minutes they look and think, oh, that's a bit bright. Και μετά από 5 λεπτά το ελέγχουμε. And they rinse it off. Και μετά το ξεβγάζουμε. Good. The problem is, one, that colour's going to wash straight out. Λέει, το πρόβλημα είναι επειδή τρομάζουμε στην ουσία με αυτό που βλέπουμε τα πρώτα λεπτά, τρομάζουμε και το ξεβγάζουμε και λέει να μην το κάνουμε αυτό, να εμπιστευτούμε τη διαδικασία. And they think 5-10 minutes it's ready because it's very bright. Και νομίζουν ότι σε 5-10 λεπτά ότι θα είναι έτοιμο γιατί είναι ανοιχτό. But if they left it on the full 20 minutes, the other colour pigments would have caught up with it. Colour perfect and long lasting. Αν περιμένουμε και το αφήσουμε όντως το χρόνο αναμονής 20 λεπτά, τότε προλαβαίνει να λειτουργήσει το χρώμα και να μπει. Γιατί πολλές φορές τρομάζουμε, το ξεβγάζουμε. So, you two, learn this. The number after tells you what kind of tone. If there is no number or a 0, it means it's a natural.
Μάθετε όλα αυτά, λέει, μετά την πάνω γραμμή και όταν έχει 0,0 είναι φυσικά. If it's a 0.00, it's an intensive natural. It just means it's designed to give better coverage on white hair. Το 0,00 στην ουσία είναι ένα βοηθητικό. 0.6 is mahogany. 0,6 είναι το... So on the colour wheel, it's red and purple mahogany. 0.7 is violet. 0,7 είναι το βιολετή. And brunette, we call them our browns. Το 0,8 εμείς στη μου το φωνάζουμε τα καφέ, τα σοκολά, τα καφέ. Violet or purple here, so you'll find your mahoganies are here. Alright? But everything is on there. Alright? If there is, you will have at the end of the day a little grid like this. And this, you are going to choose the colour. You two. Alright? A client comes in naturally a depth of a 6, which we know is dark blonde. Έρχεται λοιπόν μια καλεσμένη και έχει το ύψος τόνου του 6. She wants to go a little bit lighter, say one shade. Λίγο ξάνοιγμα, λίγο. Okay, ένα τόνο, ξάνοιγμα. So all we do is go from a, what did I say she was naturally? A 6. One shade lighter. It's not difficult. We go to a 7. Okay, δεν είναι δύσκολο. Από το 6 πάμε στο 7. Σωστά. And we'll do an easy one. And this client wants copper tones. So all I have to do is follow that line along until I come to copper. You have to follow the rules. Okay. Τώρα, μόλις έχετε πάρει την απόφαση ότι θα βάψετε με το 744, τώρα πρέπει να προσέξουμε το εξής. Your first rule. Has the client got a percentage of white hair? Σωστή διάγνωση, έχει ελεύθερα μαλλιά η πελάτησα. If it is more than 50% white hair, we always mix our target shade with half of, you could either use the 7.00 or the 7. Αν η πελάτησα έχει 50% λευκά, τότε θα πρέπει να βάλουμε και το 0,0 μέσα στην επαφή μας. Μ' αρέσει, είστε τόσο αυτό. Just αυτή με κάποια άλλη εταιρεία πριν, τότε φυσικά μπορείτε να το βάλουμε εμείς άκρη, μη άκρη. But, and you should have all found this, once that hair is all mood, fading is virtually non-existent. Δεν ξεπλένεται, δηλαδή η mood, η λάμψη και η σταθερότητα είναι απίστευτη, μένει. Δηλαδή και μετά από 4 εβδομάδες, εγώ που κάνω πάρα πολλά χάρτινα, είναι το κόκκινα τέτοια δεν φεύγει, δεν πάει πουθενά. Θα μας τα πει όλα. Και ό,τι δεν σημειώστε το, όλα θα τα πούμε. And in a minute I'll explain why when I talk about Θα developers. σας το... Και σε λίγο θα μας εξηγήσει και τα οξυζενέ. Sorry, that was me waving for no reason. We also have the new AVs. Right. Έχουμε και τις νέες αποχρώσεις AV. Τα Arctic... Undertoned of green. Πολύ ωραία. Πρέπει να δώσουμε βάση τώρα στον κύκλο των χρωμάτων που αλλάζει από εταιρεία σε εταιρεία. Σε εμάς στη μου, το νι είναι το neutral, το ουδέτερο, δηλαδή το βασικό. Σε άλλες εταιρείες είναι το πράσινο. Okay. And again, this will become clear in a minute. Και σε λίγο θα μας ξεδιπλώσει και για ποιο λόγο. So all of our 0.00s, all of our naturals are here. All of our AVs are here. So that is our naturals. Our AVs are here. They're slightly green based. Οι AVs, ωραία. Τα AVs έχουν ελάχιστο πράσινο μέσα, τα AVs. Because this and the next slide will explain a lot. And also she had a question about the 00. Are we answering that later? If we do that at the end, Ωραία, I'll μετά answer. το θυμάμαι. Just remind me. Ναι, I remember it. Για το 0,0 που ρωτήσατε. All right. Developers are really
really important to use properly. Το οξυζενέ μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όλοι. Good. I knew somewhere in the world there were people that actually measure it. Αλλά χαίρεται γιατί σε όλο τον κόσμο υπάρχουν κάποιοι που όντως χρησιμοποιούν. Η ίδια ποσότητα, τι γίνεται, βάζουμε 20 και βάζουμε και την βαφή. Η μίξη αυτή εδώ πέρα μας κατεβάζει κατευθείαν το 20, μας παίρνει δεκάρι. The rule of colour is you always need 5 volumes of peroxide to oxidize the colour, make the colour pigment grow. Αυτό που χρειάζεται μια βαφή είναι μέχρι 5 βαθμούς για να μπορεί να μεγαλώσουν τα χρωμομόρια και να εισχωρήσει το χρώμα στην τρίχα. Whatever is left over removes the natural colour pigment. In other words, it makes the hair slightly lighter. Όλο το υπόλοιπο, αν θα είναι παραπάνω, αυτό που θα κάνει θα ανεβάσει το ύψος του τόνου. Θα κάνει πιο ανοιχτά τα μαλλιά. If you make the hair slightly lighter, what tones do you bring out in the hair? What type of tones? Όταν ξανοίγουμε, λέει λίγο το μαλλί ευχαριστώ. Ready, warm. So 20 became 10, 5 oxidized, some removed so it exposed the natural warmth. Στην ουσία όταν χρησιμοποιούμε το πιο δυνατό οξυζενέ, έρχεται και μας ζεσταίνει την απόκρουση. Okay. I forgot what was now. Alright. Yeah, 20 becomes 10, 5, right. Because their colours are undertoned of green, it counteracts that warmth to give you the natural result. Alright. So she's asking, is it wrong that we use 20 volume? With mood, you can use 20, but your end result will be warmer. You might lose a little bit of tone, but you don't lose any depth. Με το δεκάρι λοιπόν της μούτ, επειδή δεν δίνει το ξάνημα και γι' αυτό το λόγο θα πάμε πίσω στο κύκλο των χρωμάτων που είπε ότι είναι στα φυσικά, έρχεται, μας δίνει, απλά το αφήνουμε λίγο περισσότερο αν έχουμε δύσκολα λευκά μαλλιά, δηλαδή μέχρι και 40 λεπτά. Και γίνεται ένα τέλειο, η κάλυψη είναι φανταστική και δεν φεύγει το χρώμα με τα λουσίματα. 20 volume is for one shade lift or 2 shades on fine textured hair. Το 20 σε πιο λεπτά μαλλιά ανοίγει, το ξάνθημα του είναι 1 έως 2 τόνους. So 20 equal parts becomes 10, 5 oxidized, 5 give lift, 1 shade. Okay. So you would use the Right. If someone has got 20-30% white hair and you wanted to lift it 2 shades, you could use 30, and it was because you are lifting it is the primary thing. If it is more than 50, 60, 70%, every time. Will it cover? Συγγνώμη, ένα λεπτό, hold on. That in England, most of the clients, συγγνώμη λίγο, δεν ακουγόμαστε, είναι λίγο, thank you. That we are naturally lighter. But I said that especially in London, people are from all around the world. Especially, Look, sorry, και κάτι άλλο που είπε ότι όταν έχουμε 50, 70 ή 100% λευκά, πάντα βάζουμε δεκάρι οξυζενέ. Είναι πάνω από 50% δεκάρι. Δηλαδή τα δικά μου μαλλιά με τι θα κάνω, με τι οξυζενέ. Εγώ είμαι full. Εδώ είμαι πιο ενδιάμεσα. 70%. Which is the color which we can use that. As long as you're putting base in, whatever colour you want. But if you're making it lighter, obviously that you're then choosing an ash or a violet to counteract it. You'll still get, one of my favourite colours is High Lift 1271, which is a high lift and violet. If you use that on someone who's got a high percentage of white hair, it's beautiful. With what oxidant though? Oh, what oxidant? Yeah. Άρα θα χρησιμοποιούσε το 1271 για παράδειγμα με 30%. Most of us is because all the other companies teach us the opposite.
But that is one of the problems with it. They've always taught 20 and all of their colours fade because of the way this structure. Look, with colour pigment, the basic rules of colour are the same. Η βασική θεωρία όλων των χρωμάτων σε όλες τις εταιρείες είναι το ίδιο. And the reason for that is there is only 2 companies in the world that make the colour pigment. Και ο λόγος γι' αυτό είναι ότι μόνο 2 εταιρείες σε παγκόσμιο επίπεδο κάνουν τα χρωστικά για όλες τις υπόλοιπες εταιρείες. One is an Australian company, they have 20% of the market. Μία εταιρεία είναι στην Αυστραλία, έχουν το 20%, τώρα μιλάμε για όλο το πληθυσμό. Ναι. The other is a Norwegian company and they have 80% of the market. Και μια νορβηγική εταιρεία έχουν 80%, το υπόλοιπο δηλαδή, που κάνουν την υπόλοιπη χρωστική. So we, Weller, L'Oreal, Schwarzkopf, so the basics are the same. When they arrive at the factory, the conditioning properties, the colour pigments to make the shade are all different to make our own individual. All right? So the rules are the same. The big difference with ours is they've been put together to make sure you get the most stable colours, the least fading, and by using 10 volume, if you want to go lighter, yes, you use 20, 30 or 40 volume to get true, long-lasting, no fading, high percentage of white hair. Use 10 volume every time. Perfect. Right. Now just on this, before we go on, because I know time's going on and there's so much we want to tell you. 40 volume. Sorry. All right. When I started hairdressing, we used to have 60 volume peroxide. Yeah. All right. Someone said yeah. All right. How would you feel about using 60 volume peroxide now? Scary. Yeah. All right. Actually. Sorry, they want translation. Oh, sorry. Sorry. That's me. Ναι. Στην ουσία τότε υπήρχαν πολύ πιο δυνατά οξυζενέ και πόσοι από εμάς θα φοβόντουσαν να χρησιμοποιούσαμε 60 volume. 60%. 60 Now, most of you would say no. No 60. But they say that they're scared of the 40 or not. Absolutely. Right. I agree with all of you. But in the old days, you used to mix tint, 60 volume peroxide in equal parts. Στην ουσία χρησιμοποιούσαν τη βαφή 1:1, 60% και τη βαφή. Yeah. So once it was mixed up, it was 30 volume peroxide. Μόλις χρησιμοποιόταν ήταν κατέβαινε 30. We as hairdressers still want to get high lift. So what the manufacturers did was change their high lift colours. So now you use 1 part colour, 2 parts of 40 volume. Και έτσι άλλαξε λοιπόν η φιλοσοφία των εργοστασίων και ξεκινήσανε η ανάμειξη να γίνεται 1:2. So once it's mixed up, it's 27. It's only a tiny bit less than when they used to mix it with 60. Does that make sense? So we can still get the high lift. Now, because in the old days, old days, this is when I started hairdressing. All colours used to have what they called fixed ammonia. Fixed ammonia. Yeah. Ωραία, είχαν έτοιμη αμμονία. Which meant when you mix your colour up and put it on the hair, after 5 minutes it's done that.
10 minutes, done that to the cuticle. Στην ουσία μόλις γινόταν η μίξη, ξεκινόταν τα πρώτα 5 λεπτά, άνοιγε κατευθείαν εδώ. 20 minutes. 20 λεπτά. 30 minutes. 30 λεπτά. An hour. Μια ώρα. Alright. Now, all companies, not just Mood, they use what we call free ammonia. Now, you are going to tell me, has she got a high temperature there? Yes or no? But you cannot put any moody toner into the cream-based permanent colours. Αλλά δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα ρεφλέ στη μόνη δράση του. Οπότε θέλει γρήγορο πέρασμα. We recommend Ξεβγάλω το ρεφλέ, δεν χρησιμοποιώ σαμπουάν. Κάνω μία... Let's say you want to make an 844. Ας πούμε θέλουμε ένα 844. Okay. But there isn't an 844. Το 0-0 μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν σβίστρα, δηλαδή έχουμε μία μπάρα, ωραία, τις μπάρες, ή 1/2 με το 40% λειτουργεί εκπληκτικά. Όταν έχουμε την μπάρα, το περνάμε μόνο εκεί για να μας δώσει το επιθυμητό. probably go 7.00 AV and half 8.00 AV. So half level, lighter. Τότε θα χρησιμοποιήσουμε. Γιατί πάντα το ψυχρό χρώμα τι κάνει, είναι πιο σκούρο. Οπότε γι' αυτό βάζουμε μέσα στο σκούρο και λίγο πιο φωτεινό μισό για να έχουμε την επιθυμητή απόχρωση. So with the AV, Use your developer of 10 and 20 volume mixed together makes 15. Και μας κάνει 15. Κατεβαίνει η βάση, τα λέω καλά κύριε Δημήτρη, ναι, για να είμαστε σίγουροι να το καταλάβουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα που θέλουμε. And even if your client has borrowed her hair from a donkey, it will work. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ετοίμασα, είναι όλες πελάτησές μου και θέλω να τις ευχαριστήσω γιατί μου αφιερώσαν τον χρόνο σήμερα για εμάς, θυμωμένο μαλλί από προηγούμενες τεχνικές εργασίες. Τώρα έχω εδώ τα notes και τι χρησιμοποίησα πολλά και δεν θα θυμάμαι. Η βάση της είναι το πεντάρι, ωραία. Έκανα low lights, βασικά ξεκινήσουμε από μπροστά, framing, ήθελα να δώσω φως και συνήθως το money piece που λένε, που τονίζουμε το μπροστινό μέρος, ωραία, και έβαλα αντάβιες το 6-4 με 10%, 3% για να δώσω βάθος, το 7-45 με το ρόσο πριν 2 εβδομάδες βάνταση και μετά στο λουτήρα πέρασα ξανά το αράνσιο με το 9-0-4, οπότε μετά από κοντά αν θέλετε να τη δείτε. Πολύ σκουρή βάση, πάρα πολύ σκουρή βάση, γύρνα, τι κάναμε εδώ. Θέλαμε λίγο να ενισχύσουμε το ξανθό, αλλά επειδή είναι φοιτήτρια και η μαμά μαλώνει, δεν θέλει να βάψει τα μαλλιά, και δούλεψα, ναι, η βάση της είναι το τριάρι, low lights και highlights, χρησιμοποίησα το 6-4 με 20, 6.48 από κοντά, όταν πάτε μπορείτε να το δείτε, 7.34 με 20 και 7.86 με 20. Έσβησε. Οπότε τι έκανα εκεί, την έλουσα 3 φορές με το deep cleansing, αλλά έπιασα αρκετά καλά. Οκ. Πού κλείσαι,
Και επίτηδες θα κάνω σχεδόν μόνος τους. Τι να πω για αυτά τα κορίτσια. Λοιπόν, η Πολίνα που δείχνω μέχρι το φούρνο, το είχε εκεί κάτω, ήταν αρκετά κίτρινα. Οπότε χρησιμοποίησαμε τώρα που έμαθα στη Μαλβίνα τη μάσκα, έβαλα και την intensive mask για να μου βγει αυτό το αποτέλεσμα. Το άφησα σε νοπά μαλλιά 15 λεπτά, πριν όμως δούλεψα με το pre-lightener και τις έκανα highlights με 20%. Okay. Και το όναρνας είναι το 7, οπότε γίνω λίγο Μαλβίνα. Επειδή το ginger μας αρέσει πάρα πολύ, έβαλα το 2 προς 1, δηλαδή περισσότερο 901, πες 40 γραμμάρια 904 στο λουτήρα. Δούλεψα μόνο με το αράγχιο, ωραία, σαν τόνερ 1,5 και το άφησα. Και άλλες εταιρείες και τη βάφουνε. Ήταν αρκετά ξεπλημμένο το ξανθό και θυμωμένο με αντάβιες, με το Decapaz 3 in 1, 20%, και χρησιμοποίησα το 9,3 ενδιάμεσα για να δώσω να το κάνουμε λίγο πιο θερμό, αυτό το strawberry blonde που λένε αλλά δεν είναι χάλκινο, και μετέπειτα And that's why it's important that you choose the right bleach for the job you're doing. Bleach is blue or violet in general. Για ποιο λόγο, μία ερώτηση. Λέει το πρώτο Decapaz είναι το μπλε. Για ποιο λόγο είναι τα Decapaz μπλε ή βιολετή? Up to 8 shades of this. Το λευκό Decapaz θα μας δώσει 8 τόνους. Δεν μας λέει ψέματα το λευκό Decapaz. Ό,τι βλέπω αυτό είναι. Yeah, the other side protects the hair. But this one is mega special. Είναι μega. Κλειδώνει και προστατεύει την τρίχα.
this one. It has a protein in it, which instead of being round, is that shape. It's like a horseshoe. Η πρωτεΐνη είναι σαν πέταλο του αλόγου. Should be. Είναι πιο ταχύ. It is stronger. Είναι πιο δυνατός. So if you don't follow the manufacturer's instructions, you could be putting something on the scout that is far stronger than you should be. The money on having fancy colour. Δεν μπορώ να καταλάβω, έρχονται στο κομμωτήριο, τους κάνουμε, κατάλαβα γιατί κάνεις έτσι, εμπαλαιριάς, μας πληρώνουν, αλλά... And then they go home and they use a cheap shampoo. Look, what I'm going to tell you now, and 20 minutes I'm going to spend on this, usually an hour, but we've just got 20 minutes, alright? I don't believe in selling. Δεν πιστεύω στην πώληση, okay? I don't believe in it. Δεν το πιστεύει. What I do believe in is every single client should have the opportunity to purchase. Πιστεύω στην ευκαιρία που ο κάθε πελάτης μπορεί να purchase είναι No protection shampoo. το προστατευτικό κόλλο σαμπουάν μας. A lot of people will talk to a client about all the ingredients and everything about it. Συνήθως στο πελάτη, ναι. A client doesn't buy that. Doesn't buy that. A client Δεν doesn't. το αγοράζει. Put their head over the bath. All right. And then comes out, it didn't work. Έκανε ό,τι έβαλε πάρα πολύ προϊόν και εγώ πιστεύω ότι όταν έχουν και πολύ μαλλί δεν μπήκανε στο σκάλι του ποτέ δεν. It didn't work because you washed your hair with it, and this product is designed for the scalp. Άρα ίσως τα μαλλιά σου και όχι το δέρμα. Επαγγελματίες κομμωτές. Stand up all the professional hairdressers. Σηκωθείτε λίγο. Stand up. Stand up. Stand up. Right. So, you have 100 clients. Έχετε 100 πελάτες. How many people do you recommend products to? Give me a number between 1 and 100. Quick. Έχετε 100 πελάτες. Σε πόσους θα προτείνετε, δώστε ένα νούμερο. Σε πόσους θα προτείνετε να αγοράσουν ένα προϊόν. Quick. To all of them. Give me a number. Give me a number. All of them in the salon. You recommend to 50%. If you recommend to 50%, you are doing a disservice to your customers. Το 50% να έχετε, να κάνετε είστε δηλαδή επιτυχημένοι γιατί πραγματικά θα έχετε αυτό που πρέπει σαν αποτέλεσμα. The reason is you're not recommending to the other 50%, you're doing them a disservice. You think they can't afford it? Στο 50% τους προτείνετε, στο άλλο 50% δεν 50% για μια δουλειά, δεν μπορείς να τους ζητήσεις και άλλα 10 ευρώ επειδή θα τους πουλήσεις. Αυτό είναι κάτι το οποίο το άλλο 50% που δεν το προτείνουμε είναι ότι έχουμε το φόβο, θα έχει λεφτά να μπορέσει να δώσει. You go into a shoe shop or go into a clothes shop. Πας να αγοράσεις παπούτσια ή ρούχα. No. I'm certain because she can't afford it. She can't pay 10 euros for this product or 20 euros. Αν αρχίσουμε και απορρίπτουμε όλους. Kevin said to all your clients. Ποτέ δεν ξέρετε ποιος είναι αυτός που θα ξοδέψει και μπορεί να αντέξει. Let's say you're only recommending to 50%. Αυτός μπορεί να είναι ο καλύτερος πελάτης. You're only recommending to 50%. You're only going to ever sell 50% of your potential sales. Sorry, and let me borrow you. Quick. Put your phone down. Stand here. No, just two. Okay. So, your hairdresser. You pick up the section of hair. Pick up the section. Σηκώνεις την τούφα με τα μαλλιά. Αρχίζεις και σηκώνεις για να κουρέψεις. Cut the hair. Κόβεις. Cut the hair. Where do you put the comb? Πού βάζεις τη θένα. Where's the comb go? Where? You're a hairdresser. You're a professional hairdresser. Where do you put the comb? Where do you put the comb? Πού βάζεις τη θένα. Where do you put the comb?
Στο μαλλί. Πού την παρελθόν να πάω και στο δάχτυλο. Why did they forget? Γιατί ξεχνάτε λέει που βάζετε τη χτένα. Because it's a habit. Α, μπράβο, είναι συνήθιο, είναι habit. Thank you. It's a habit. And if you do something enough times, if you do something enough times, it will become a habit. Οπότε θα πρέπει μέχρι και στην πώληση να το κάνετε σαν συνήθιο. Να γίνει συνήθιο καθημερινό ο τρόπος της πώλησης, το πώς θα κάνετε και την πώληση στο μαγαζί. So what I'm begging you, Αυτό που σας συγκεντεύει, speak to your customers. Tell them about the wonderful products. πείτε τους για τα υπέροχα vegan προϊόντα. Give them the information. Δώστε τους πληροφορίες. Information, choice. Η πληροφορία, άρα επιλογή. No information. No choice. Okay. So at the end of the day, the magic, the power is in your hands. Your knowledge. Έχετε τη δύναμη στα χέρια σας. Κάντε το συνήθιο. Αν δεν το κάνεις συνήθιο, δεν πρόκειται να πουλήσουμε. If you don't do it, another hairdresser will. Κάποιος άλλος κομμωτής θα το κάνει. Two hairdressers, one working here, one working here. Both great hairdressers. Σημαντική κομμωτές. Ένας δουλεύει εδώ, ο άλλος δουλεύει εκεί. I'm telling her all about the wonderful products and they shine, blah, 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 blah. Ο ένας λέει για τα υπέροχα προϊόντα και μπλα μπλα μπλα. And this hairdresser here says nothing. Και αυτός δεν λέει τίποτα. This client says, he's a good hairdresser. He knows about products and they shine. My hairdresser doesn't tell me anything. Άρα ο ένας ο κομμωτής έχει πληροφορίες να δώσει και ο άλλος ο κομμωτής δεν έχει να δώσει πληροφορίες, άρα παίρνει τα πρωτεία σαν καλύτερος κομμωτής. And the perfect time, if you're working with a group of people working together, I turn around and say to you, your hair looks beautiful. Δουλεύεις δίπλα-δίπλα. So she's now got more confidence in her hairdresser. Έχει εμπιστοσύνη στον κομμωτή της. And it's powerful. But you have to speak to your clients, compliment each other's work, and you will sell more products. Οπότε όταν είστε δύο άτομα ή τρία άτομα, μένετε στο άλλο το άτομο, δηλαδή θα πρέπει να γίνει ένα complication, ένα συνδυασμός, οπότε να μπορείτε να υποστηρίξετε και οι πελάτες πάντα να είναι ενθουσιασμένοι. Γιατί όταν το πω εγώ, ο οποίος κάνω τη δουλειά, αλλά αν το πει Okay, you ask the first client says no. You ask the second client, the next client says, ο καλύτερος πολιτής ποιος είναι? the best salesperson. My grandson, 6 years old. Ο γονός του. Granddad, can I have an ice cream? No. Granddad, please can I have an ice cream? No. Granddad, please can I have an ice cream? Please, Granddad, I love you. Okay, go on then. So don't listen to the word no. They're not saying no to you. Don't take no personally. Sometimes they genuinely can't afford it, which is fine. Beautiful weather. So much chipro out there to drink. So much chipro and wine and beautiful rest of the day. And a big thank you to the Kumuttes and the Santa. Έστω και κάτι το μικρό που θα πήρατε από εδώ, νομίζω ότι είναι σημαντικό. Built a business with Mood in the UK. So much so we're the biggest distributor in the world. Στην Αγγλία αυτή τη στιγμή είναι η μεγαλύτερη αντιπρόσωπη του. Είναι πραγματικά κινήσιμα, δηλαδή κινούνται συνέχεια. Share your work on social media, like each other's work, and let's... Κάντε ερωτήσεις, να μοιραστούμε δουλειές, να μοιραστούμε ερωτήσεις, απαντήσεις, όλα τα πράγματα μπορούν να μας βοηθήσουν. Ο ένας θα πρέπει να βοηθήσει τον άλλον. Έχουμε την ανοιχτή ομάδα που είναι με τα Mood, αλλά έχουμε και την κλειστή ομάδα που είναι το professional. Οπότε με την εγγραφή που ίσως κάνατε περισσότερο εδώ πέρα, εδώ θα πρέπει να μοιραστούμε εικόνες, φωτογραφίες, προβληματισμούς, ερωτήσεις, απαντήσεις και σας είπα ότι σύντομα, δεν ξέρω πόσο σύντομα, θα μπει μέχρι και... And it's a safe space. A
safe space. Είναι κλειστή ομάδα που είστε μόνο κομμωτές. Find out about the product and we can. Αυτό που πρέπει να κάνουμε, να μοιραζόμαστε, να λέμε ιδέες, να κάνουμε wow τη φωτογράφηση ή ότι βγάλαμε ένα καλό αποτέλεσμα. Το θέμα είναι κι άλλα που μας προβληματίζουν μετά. Can you come together, Mr. Randy and Julie? Come on. Are thinking of changing their salon. Let's translate. This is important. Είναι πολύ σημαντικό γιατί λέει ότι θέλω να σας αφήσω με μια σκέψη πριν να σας αφήσω. 28% των κομμωτών θέλουν να φύγουν από το κομμωτήριο σας ή εκεί που εργάζονται. 80% of them said they were going to change because of one reason. What was that reason? How many percent? 80. Μοναδικό λόγο. Ποιος είναι αυτός ο λόγος που θα φεύγανε από εμάς ή από το κομμωτήριο που εργάζονται? So 28% of clients are thinking of clients. Οι πελάτες, συγγνώμη, οι πελάτες σκέφτονται να φύγουν. Ποιος είναι αυτός ο λόγος? The reason that 80% of clients said they were thinking you. Οι πελάτες, ωραία, θα φεύγανε γιατί δεν τους έχουμε κάνει καμία άλλη πρόταση. Δηλαδή, έρχεται, τις κάνουμε 20 χρόνια το ίδιο πράγμα. So if you come into me as a new client, I know there's an 80% chance the reason you've come in, you want to change. Hairdressers say to a client, ωραία, οι πελάτες συνήθως λέμε στους πελάτες they want to change, so why are we asking them how they want their hair? Στην ουσία πρέπει τους να κάνουμε επανάληψη στο ίδιο πράγμα. Ρωτάμε τι θα κάνουμε σήμερα.